Είναι το podcast τα 90s από το reader.gr. Δεν ξέρω αν θα αντέξετε αυτή τη χιονοστιβάδα των special επεισοδίων από το podcast τα 90s. Προηγήθηκε ο Κώστας Μπίγαλης και αυτή τη φορά έχουμε τηλεόραση. Έχουμε επιστροφή σε μια θεματική που αγαπάτε, παιδιά. Δηλαδή μετά τους καλεσμένους μας, τον κύριο Πάνο Μαραντίδη από το Εμείς και Εμείς και την κυρία Άννα Χατζησοφιά από Μεν και Δεν και Κωνσταντίνου και Ελένης, αυτή τη φορά έχουμε ένα tribute, ένα γλυκό αφιέρωμα σε τηλεοπτικές σειρές που μπορεί να είδατε μία φορά, μπορεί να είδατε μισή φορά, αλλά το σίγουρο είναι ότι προβλήθηκαν στα 90s και έκτοτε δεν ξαναπροβλήθηκαν ποτέ. Πάμε να ανοίξουμε λοιπόν αυτό το σεντούκι των Lost Media της ελληνικής τηλεόρασης. Είναι το 1993 και η Άννα Παναγιωτοπούλου, φρέσκια από την επιτυχία των τριών Χαρίτων, η Χάριτον, δεν έχω ιδέα πώς τονίζεται, αποφασίζει να γράψει και να πρωταγωνιστήσει τη δική της σειρά. Η σειρά λοιπόν, όπως πολύ σωστά με ρωτάει ο Παύλος εδώ πέρα, λεγότανε Ροζαλία, ένα best seller. Και με τι είχε να κάνει ακριβώς? Είναι μια συγγραφέας ρόσμιστης ιστορημάτων, η οποία προσπαθεί να ζήσει περιπέτειες, προσπαθεί να φτιάξει τη ζωή της, να την προσαρμόσει, να την κάνει θέμα για μυθιστόρημα. Και η Άννα Παναγιωτοπούλου, όπως καταλαβαίνετε, είναι αυτή η συγγραφέας που θέλει να κάνει μια ζωή σαν μυθιστόρημα και δεν της βγαίνει με τίποτα, παιδιά, γιατί η ζωή στην Ελλάδα δεν είναι μυθιστόρημα, είναι δράμα και τραγωδία μάλλον. Και η σειρά αυτή λοιπόν πηγαίνει άπατη, παρότι έχει φοβερό δίδυμο, έχει μαζί της την Ελένη Γερασιμίδου, που κάνει κάτι σαν υπηρέτρια, κάτι τέτοιο. Είναι ένας Batman και Robin, αλλά σε έκδοση Γερασιμίδου Παναγιωτοπούλου. Δεν πάει αυτό το πράγμα, πάει τελείως άπατο και η ίδια Παναγιωτοπούλου δηλαδή το έχει πει ότι εντάξει, προσπάθησα κάποτε να γράψω μια σειρά κι εγώ, αλλά κανείς δεν την είδε. Και μετά, επειδή είμαστε στα 90s και οι ευκαιρίες ήταν παντού, ήταν πληθώρα, ήρθε το Dolce Vita. Και επειδή είμαι σίγουρος λοιπόν ότι δεν θυμάστε τη συγκεκριμένη σειρά, δηλαδή κι όσοι την είδατε, παίζει να είχατε μαθηματικά πρώτη ώρα την επόμενη μέρα και να γράφατε διαγώνισμα και να ξεχάστηκε όλο αυτό το surreal πράγμα. Η ακαταμάχητη Ροζαλία στο θαυμαστό κόσμο της μόδας. Πώς εμπνευστήκατε τις τόσο πρωτότυπες δημιουργίες σας? Μάλιστα, με έσπρωχνε από μικρή μια ανώτερη δύναμη προς την πασαρέλα. Επίσης μου αρέσει και η υπασία. Αυτή την Πέμπτη στις 10 και 10 το βράδυ στο Μέγκα. Θα επιστρέψουμε στις Τρεις Χάριτες, που θεωρώ ότι είναι μια από τις πιο εμβληματικές ελληνικές τηλεοπτικές σειρές. Με Άννα Παναγιωτοπούλου, Νένα Μεντή, Μίνα Αδαμάκη, κλασική ιστορία, σενάριο Ρέπας Παπαθανασίου, για να θυμηθούμε τι συνέβαινε στα γυρίσματα της σειράς, στην επική σκηνή που η Άννα Παναγιωτοπούλου κάνει τη Λένιο Μπότσαρη. Ας δούμε παρακαλώ. Ας ακούσουμε μάλλον καλύτερα. Είναι η πρώτη φορά που θα βγείτε στη σκηνή? Όχι, εγώ έχω παίξει παλιά με πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία τη Λένιο Μπότσαρη. Έλα βρε. Δεν μπορώ, είναι απίστευτο. Όχι, εγώ έχω παίξει με πολύ μεγάλη επιτυχία τη Λένιο Μπότσαρη. Πέντε. Κάτσε πίσω. Έλα. Μην με κοιτάς. Όχι, εγώ έχω παίξει με πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία τη Λένιο Μπότσαρη παλιά. Αμέτευρε του! Λοιπόν, έλα, ηλίθεια. Αυτό θα στο κοίσω. Μην με κοιτάς, κοιτάει το εσύ. Εσύ αφού δεν σε βλέπει το φλά. Όχι, εγώ έχω παίξει παλιά με πολύ μεγάλη επιτυχία. Λοιπόν, έλα, 5, 4. 4, 3, 2. Όχι, εγώ έχω παίξει παλιά με πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία τη Λένιο Μπότσαρη. Αμέτευρε του! Παραμένουμε σε περιβάλλον τριών Χαριτών για να πάμε στην τρίτη, στη μικρότερη. Είναι η Μίνα Αδαμάκη, η οποία το 1994 προσπάθησε να κάνει το δικό της solo τηλεοπτικό project, το οποίο επίσης ήταν μια πάρα πολύ καλή ιδέα που δεν πήγε καθόλου καλά. Είναι το Άλλη μια φασαρία, το οποίο έπαιξε το καλοκαίρι του 1994. Μιλάμε για μια εποχή που τα κανάλια κάνανε πρεμιέρες σειρών τα καλοκαίρια. Ήταν για 9 μόλις επεισόδια και η περιγραφή της υπόθεσης και μόνο αφορά κάτι όχι ιδιαίτερα αστείο. Σας το διαβάζω όπως γράφεται σε
ορισμένα ιντερνετικά forums που διασώζονται κάποια στοιχεία για τη σειρά αυτή. Η Μίνα Δαμάκη, είναι μια ονειροπαρμένη πολίτρια βιβλίων που ζει με τη φαντασία της διάφορες καταστάσεις, χωρίς όμως αυτό να την εμποδίζει να αντιμετωπίζει με επιτυχία τα καθημερινά προβλήματα της ζωής της. Βασικά είναι στην κοσμάρα της. Αυτό. Για να μάθεις να φέρεσαι. Για να δούμε τι θα φέρει η υπόλοιπη μέρα. Τι θα φέρει η υπόλοιπη ζωή μου. Να σας βοηθήσω. Δεν γελάσαμε καθόλου. Θα προχωρήσουμε στο επόμενο. Για την επόμενη σειρά που θα αποκαλύψουμε, κανονικά θα έπρεπε να παίξει ένα soundtrack τώρα, ένα background, ένα Fame, I'm gonna live forever ή κάτι τέτοιο, σε μια έκδοση ας πούμε από τα Lidl, σε μια έτσι αθηναϊκή έκδοση. Μιλάμε για το βανίλια σοκολάτα, το οποίο εκτός από συνδυασμούς έτσι πολύ basic γεύσεων παγωτού ήταν και τηλεοπτική σειρά. Κυκλοφόρησε το 1994. Έπαιζε ο Γιώργος Χρανιώτης με κούρεμα που θύμιζε Pearl Jam και η Φέδρα Δρούκα. Πόσο χρονών? Δεν πες να ήταν πάνω από 19-20 όλοι αυτοί. Έπαιζε η Ίνα Λαζοπούλου, φοβερό sex symbol εκείνης της εποχής. Ήταν μια κλασική ιστορία λοιπόν, παιδιά, με μια ακαδημία τεχνών, με νέα παιδιά που θέλουν να πειραματιστούν με τις τέχνες, με ναρκωτικά, με τα σώματά τους. Γενικότερα γινόταν ένας αναβρασμός, ένα αούα. Η σειρά, παρά το γεγονός ότι ήταν πολύ πλούσια παραγωγή για την εποχή, είχε έτσι γυρίσματα σε φασέικα μέρη της εποχής, εξωτερικά γυρίσματα δηλαδή, δεν κατάφερε να συγκινήσει το κοινό και στα 14 επεισόδια χαιρέτησε. Ενώ ήταν βάλει 18. Είχαν γυριστεί δηλαδή πράγματα που κάποια στιγμή, αυτή τη στιγμή σκονίζονται σε κάποιο σιρτάρι τηλεοπτικού καναλιού. Υπάρχει ένα απόσπασμα με τον Γιώργο Χρανιώτη να κουνάει τα χείλη του και να κάνει πως τραγουδάει με πολύ έτσι γκαγκαγκάν με μουσική. Ναι, υπάρχει αυτό. Θέλω να κρατήσει την αναπνοή σας και να το ακούσετε. Μια λέξη σου όλα τα ξεχνώ, με μια λέξη σου με λιώνεις, με ένα χάδι ένα φιλί ζεστό, με κάνεις Θεό. Με μια λέξη σου όλα τα ξεχνώ, με μια λέξη σου με λιώνεις, με μια λέξη σ' αγαπώ. Next please. Πάμε σε μια ακόμα πολύ καλή ιδέα στα χαρτιά που στην πράξη όμως δεν περπάτησε. Το Πλάκας Μέλαθρον είναι κατά πολλούς το sequel των Αυθαίρετων. Είναι μια ιστορία που συνέδεσε και πάλι τον Πολυκάκο και τον Βαλαβανίδη με ένα σενάριο φαρσοκομωδίας. Ο ένας είναι πρώην επίτροπος της ΕΟΚ που γνωρίζει καλά τα κατατόπια των κοινωνικών επιχειρήσεων και ο άλλος είναι πρώην υπάλληλος του Υπουργείου Οικονομικών, οι οποίοι συνεργάζονται για να ιδρύσουν κάτι σαν πολιτιστικό κέντρο με σκοπό να τα οικονομήσουν, να πάρουν μια επιχορήγηση, να βγάλουν την καλή, ρε παιδί μου. Κάπου εδώ μέσα υπάρχει ένας Αλβανός υπηρέτης που το λένε Στόγιαν, υπάρχει μια πολύ έξυπνη γραμματέα στην οποία την παίζει η Ρένια Λουιζίδου. Τέλος πάντων, είναι κάποιοι πάρα πολύ ικανοί άνθρωποι στην κομμωδία οι οποίοι μπαίνουν σε ένα νεοκλασικό και προσπαθούν να βγάλουν γέλιο. Επίσης, ο Πολυκάκος κρατούσε και ηλεκτρική κιθάρα. Σας προειδοποιώ γι' αυτό. Κύριε, ροκαμπίλης έγινες. Ροκαμπίλη. Σας τράξω ένα σκαμπίλα στον ουρανό σφωτήλι, κύριε Ροκαμπίλη. Πέσατε ρόκες στο Τίτο Βέλες, ρε, ψευτού Μακεδόνα. Εντάξει, μπέλα. Τι έπαθα ο Επίτροπος, τρελαίνει. Ετοιμάζεται να βγάλει δίσκο στα παιδιά. Ποια παιδιά? Τα παιδιά δεν το ξέρετε, καλή το συγκρότημα είναι η Σουρταφέρτα. Και εμείς τι φταίμε. Το κανάλι που αγαπάμε για τα Lost Media που μας έχει χαρίσει είναι φυσικά το Star. Στην δεκαετία του 90 έκανε πάρα πολύ μυθοπλασία. Τίποτα από όλα αυτά από όσα έκανε δεν περπάτησε. Παρ' όλα αυτά μας έχει χαρίσει κάλτ διαμαντάκια, όπως μια περίπτωση Law and Order, την πρώτη τέτοια απόπειρα που είδαμε. Καλά, όχι ακριβώς πρώτη ήταν το τμήμα ηθών, μην τα λαθούμε. Αλλά η δικηγόρη της Αθήνας ήταν άλλη μια τέτοια περίπτωση σε σενάριο του Κώστα Φερή, στο οποίο
ακούστε cast. Αλέκος Αλεξανδράκης στην κορυφή, Κατερίνα Διδασκάλου στο πλευρό του και η γνωστή θρυλική φυσιογνωμία της Αθηναϊκής νύχτας, Ματούλα, να υποδείτε και αυτή την δικηγόρο. Και φυσικά σας έχω απόσπασμα με Ματούλα, το οποίο εμένα μου θυμίζει περισσότερο The Office παρά οτιδήποτε άλλο. Δικό σας. Απολαύστε το. Καφές υπάρχει. Καλά, καλημέρα δεν λένε στο χωριό σου. Όχι μωρέ, καλημέρα, τόσα χρόνια που το λέμε, τι καταλάβαμε. Καλημέρα Μαρίνα μου και καλή εβδομάδα. Ας τους μωρέ άντρες είναι, τόσα ξέρουν. Άντε καλημέρα και από μένα κι ας είμαι κι άντρας. Έτσι, μπράβο. Καθίστε εσείς, είσαμε να έρθει ο μεγάλος και θα σας σερβίρω εγώ σήμερα τους καφέδες σας. Γιατί άρχισε σήμερα ο μεγάλος? Θα μας παρουσιάσει τη καινούργια ασκουμένη. Πιάνει δουλειά από σήμερα. Καλώς θα δεχθήκαμε. Και τρίτη γυναίκα στο γραφείο. Οι Αμερικανιές στα 90s ήταν ένα σωρό. Θέλαμε πάρα πολύ να γίνουμε CNN, HBO, CBS, όπως θέλετε πείτε το. Και ο Αντώνης Καφετζόπουλος ήταν ένας άνθρωπος, ένας δημιουργός που κοιτούσε και αυτός λίγο πιο μακριά. Το 1994 επιχείρησε να φέρει το Saturday Night Live, το γνωστό show με τα κωμικά σκέτς που παίζεται ακόμα, σε μια δική του ελληνική εκδοχή. Τι έκανε? Έφτιαξε πολλά κωμικά σκέτς, κάλεσε πολλούς λαϊκούς και έντεχνους δημιουργούς και συνθέτες και δημιούργησε ένα απίστευτο πανδαιμόνιο. Από τη μία είχες το Γιάννη Καπετάνιο, είχες τη Μαρία Μπακοδήμου, ναι, τη Μαρία Μπακοδήμου, είχες το Γιάννη Βούρο, πάρα πολλούς κωμικούς ηθοποιούς και από την άλλη είχαμε τον Άκη Πάνου, την Ελευθερία Αρβανιτάκη, τον Νίκο Παπάζογλου, να μπλέκονται όλοι αυτοί σε ένα μπούγιο που, εντάξει, δεν είχε καμιά ιδιαίτερη λογική, αλλά who cares. Για να ακούσουμε λίγο λοιπόν. Θέλω να ξαναγυρίσω τη χώρα μου, το λαό μου. Το καταλαβαίνω. Άνω κάτω το Σαββάτο. Τώρα πώς αισθάνομαι που δεν μπορώ να βασανίσω το λαό μου, να το κάνω να υποφέρει. Η καλύτερη παρέα για το Σαββατόβραδο. Εννοείς το λότο? Το λότο! Ναι, γαμώτο! Ρίξε ένα λότο γκόλφο μου και ο Θεός μου μάρτης. Μπορεί να είσαι εσύ τυχερή το βράδυ της Τετάρτης. Υπέροχα τραγούδια από τη Δήμητρα Γαλάνη. Καλή ώρα είναι τώρα. Ώστε είσαι γεννημένος για την περιπέτεια. Άνω κάτω το Σαββάτο. Μας περάσατε. Για ψιλικατζίδες. Θα τον εκνευρίζω μπάφη. Όχι ρε παιδιά, καθίστε. Πάω να φέρω τα χρυσαφικά. Αυτό το Σάββατο στις 9 και 20 το βράδυ στο Μέγκα. Και επειδή θα νομίζατε πως είμαι μάλλον ψεύτης, ότι μάλλον είπα εκ παραδρομής το όνομα Μαρία Μπακοδήμου, όχι φίλοι μου, όχι. Αυτό το podcast ποτέ δεν λέει ψέματα. Για να ακούσουμε λίγο Μαρία Μπακοδήμου, featuring Γιάννης Βούρος. Τι ωραίο που ήταν, μωρό μου. Ωραία. Ήταν έτσι να στέλνεις τον άντρα σου πολλές φορές ταξίδια. Να μας αφήνει ήσυχους ο ηλίθιος. Γιατί νομίζω εγώ, μωρό μου, κάνω ζημιές και σπάω τα γυαλικά και του καίω τα ρούχα για να κάνω έξοδα και να δουλεύει συνέχεια και να ξεμπουρδελεύεται στα ταξίδια. Και εγώ γιατί νομίζω ότι απαντώ τη γυναίκα μου τη βουβάλα. Χριστέ μου, άντρας μου! Κατά το κρεβάτι. Όχι, κάτω από το κρεβάτι, γιατί μπορεί να φταρνιστείς, εσύ σε ξέρω. Στις κουρτίνες, να πάω στις κουρτίνες. Όχι, να μην πας στις κουρτίνες, γιατί αυτός όταν μπαίνει τις ανοίγει, το έχει χούι. Στις ντουλάπες. Όχι στην ντουλάπα, θα πάρει τις πιτζάμες του. Το μπάνιο. Σωστά. Το πέτυχα. Παναγίτσα μου. Ταξίδεψες, αγάπη μου. Όχι, είχαν απεργία στο αεροδρόμιο, δεν πέταξε κανένα αεροπλάνο. Άντε μωρέ, βρωμοσυνδικαλιστές. Μην το λες, μπορεί να έχουν δίκιο οι άνθρωποι, αλλά εγώ έγινα πτώμα. Πτώμα έγινε, αγάπη μου. Έλα, αγάπη μου, να κοιμηθείς, να ξεκουραστείς. Μπράβο. Ναι, θα ξεκουραστώ, αλλά πρώτα θέλω να κάνω ένα μπάνιο, κατάλαβες. Μπάνιο, όχι, όφανα μπάνιο. Κάτσε το πρωί, αγάπη μου. Κάτσε εδώ, ξεκόφησε κουρασμένο. Μα τι προείδρωσα, βρωμάω. Όχι, αγάπη μου, μ' αρέσει εμένα, μυρωδιάσου εδώ, όφανα. Μου κάτσε, σε παρακαλώ, κράτα με αγκαλιά, όφανα. Μα τι έχεις πάθει, θέλω να κάνω μπάνιο. Όχι μπάνιο, όφανα, δεν είναι καλό το μπάνιο το βράδυ, είναι προσουσιά, όφανα, σε παρακαλώ. Μα τι έχεις πάθει, ρε παιδί μου, θα κάνω μπάνιο. Όφανα, αυτό το μπάνιο θα το πληρώσεις πολύ ακριβά, να το ξέρεις. Γι' αυτό δεν μ' άφηνες να πω στο μπάνιο,
Μη είδα κακό όνειρο σήμερα, κύριε. Τι γεύσμα στο σπίτι μου, ρε. Όχι, κύριε. Κεριά βάνια, ρε, αλήτη. Εδώ είναι το σημείο που ερεθίζομαι. Ερεθίζεσαι, να τότε, ρε. Σε βρίσκω μέσα στο σπίτι μου, ξεβράκωτο και θα μου πεις κιόλα ότι ερεθίζεσαι. Όχι ξεβράκωτο, κύριε, κοντζάμ σόβρακο, αντίσχυρο φοράω. Ιβ Λοράν. Τι είναι μεταξύ το είναι. Πάμε καιρό. 100%. Κάπου εδώ αυτό το ταξίδι στο αμαρτωλό παρελθόν της ελληνικής τηλεόρασης κλείνει. Φυσικά οι περιπτώσεις που αναφέραμε, τα lost media για τα οποία μιλήσαμε, είναι ένα δείγμα μόνο. Θα χρειαζόμασταν πάρα πολλές ώρες για να μετρήσουμε όλες τις χαμένες σειρές της ελληνικής τηλεόρασης. Υπάρχουν τολμηρές ιστορίες με τις ερωτικές συναντήσεις. Ναι. Ναι. Κυρίες και κύριοι, ο Αριστοτέλης ο Άριστος. Με τον Γιάννη Μπέζο και την Αταλία Τσαλίκη, αν δεν κάνω λάθος. Δεν παίζει η γυναίκα του, όχι. Τι υπερομάδα είναι αυτή. Βαγγελία Μουμούρη, Βαλέρια Κουρούπη, Φέδρα Δρούκα, μαζί με τον Γιάννη Μπέζο. Και τι πατάτα ήταν αυτή που είχαμε παρακολουθήσει τότε. Και φυσικά ο Τάσος Παλατζίδης. Πόσες σειρές ακόμα. Εγώ έχω να σας πω για τις τολμηρές ιστορίες, όπου ήταν να βλέπαμε, δεν ξέρω αν είδαμε τελικά ποτέ, το Σπύρο Παπαδόπουλο και τον Γιώργο Κοτανίδη να κάνουν αλλαγές στους ερωτικούς τους συντρόφους. Και μία εκ των ερωτικών συντρόφων να είναι η Άννα Μαρή Κυριακού, και η ερωτική πράξη που συνέβη στο συγκεκριμένο επεισόδιο, πιλότο της σειράς, φυσικά δεν προβλήθηκε ποτέ. Όπως έχω την εντύπωση και το ίδιο το επεισόδιο. Αλλά αυτό παραμένει ένας αστικός θρύλος της τηλεόρασης. Υπήρχε το μικρό σπίτι στο Παγκράτη. Ναι, κι όμως υπήρχε. Το κάτι σαν sequel των Εμείς και Εμείς. Υπήρχε το Τζιν και Τσέρι. Η σειρά που θέλησε να μας πείσει ότι ο Γιώργος Λαμπάτος και η Άννα Μαρία Λογοθέτη είναι πραγματικοί ηθοποιοί. Έχουν ταλέντο και μεράκι για αυτή τη δουλειά. Υπήρχε ο Αστερισμός της Γραβάτας, όπου είδαμε ξανά τον Βλάση Μπονάτσο, είδαμε το σκηνοθέτη των Απαράδεκτων και κάποια περάσματα και από ηθοποιούς των Απαράδεκτων. Αλλά η σειρά, πέρα από το γνωστό «Γραβάτες, κράζονται σαλάσο, κορίτσια θα σας πιάσω, σαν αμολουκίλουκ», πέρα από αυτό δεν νομίζω, παιδιά, να θυμάται κανείς τίποτα άλλο. Και φυσικά θα σας αφήσω και θα σας προτρέψω να το ψάξετε αυτό. Τη μοναδική δραματική σειρά του Αλέξανδρου Ρίγα, το Ένας Έρωτας, στην οποία πρωταγωνιστούσαν η Μίρκα Παπακοσταντίνου και ο Κώστας Πρέκας. Νομίζω ότι είναι ένα διαμάντι που αξίζει αναζήτησης. Η δεκαετία του 90 ήταν ίσως και η τελευταία δεκαετία που η ελληνική τηλεόραση πειραματίστηκε, ψάχτηκε, έκανε αποτυχίες και μετά ξανά έκανε τις ίδιες αποτυχίες ξανά από την αρχή. Και η πρώτη φορά που έμαθε με σκληρό τρόπο ότι τις πετυχημένες συνταγές, όταν προσπαθείς να τις κοπιάρεις, δεν θα πετύχουν ξανά. Ήμουν ο Γιάννης Δημητρέλος, είχα απέναντί μου τον Παύλο Σφενδυλάκη και μιλήσαμε για τηλεοπτικές σειρές των 90s που ανήκουν στο κεφάλαιο Lost Media και όχι μόνο. Σας ευχαριστούμε.